Το πιστεύεις κι εσύ αυτό? Ναι, το πιστεύω. Εγώ πάντως που έχω δουλέψει με τη Φέη, ξέρω ότι αυτό που πάντα ήθελε να πει η Φέη θα το έλεγε. Ναι. Χωρίς να υπολογίζει όμως μετά τις συνέπειες. Δηλαδή η διαχείριση των συνεπειών μετά δεν μας ενδιαφέρει. Κοίταξε να δεις. Σου είπα ότι ήταν ένα άτυχο γεγονός. Ναι. Έχω πέσει κι εγώ θύμα μιας τέτοιας κατάστασης, μια πολύ δύσκολη περίοδο της ζωής μου. Όμως δεν φταίει ο άλλος που με κρίνει. Ναι, αλλά έχεις τις κοχώνες. Με κρίνει για το αποτέλεσμα. Ναι, αλλά έχεις τις κοχώνες να βγεις να απαντήσεις. Να πεις ρε παιδιά, αυτή είναι η δουλειά μου. Να βγουν να τα απαντήσουν. Δηλαδή όλο αυτό το πράγμα που δεν μιλάνε και δεν απαντάνε. Δηλαδή, ας ενοχλεί η μετά διαχείριση. Βεβαίως, η διαχείριση είναι αυτό μετά. Που λέω εγώ. Μάγκας πριν, μάγκας μετά. Ναι, άμα είσαι μάγκας, βγες και πες, μάγκες, έκανα λάθος. Μπορεί η κριτική μου να ήταν λαθασμένη, αλλά έχω κάθε δικαίωμα να τη λέω όπως το λέω και εγώ. Όπως το λέω και για την ίδια. Εμένα με ενοχλεί όλη αυτή η υποκρισία, το ότι δεν συμβαίνει τίποτα. Και το βλέπεις και στα νούμερα. Βλέπεις ότι αυτή την εποχή υπάρχει μια τρομερή πτώση στο πρωινό σε επίπεδο 15-44 και μόνο στο γενικό μεν ψηλά. Υπάρχει πτώση αυτή. Και στο σήμερα γενικό. Και σήμερα και διάβαζα το κομμάτι σου σήμερα. Γιατί κατέβασα τους τόνους λόγω αυτού του γεγονότος. Ακριβώς. Εγώ αυτό έχω και δει. Δεν ασχολούνται με Παντελίδη. Ενώ οι άλλοι έχουν πάρει κορδόνι το Παντελίδη που λέμε στη γλώσσα μας, τον πάνε τρένο, έτσι, το θέμα του Παντελίδη. Εγώ πάντως επειδή έχω διαχειριστεί πίσω από τις κάμερες πολλές τέτοιες καταστάσεις, θα φανεί τον επόμενο μήνα. Γιατί στην τηλεόραση λέμε κρίση είναι, θα περάσει. Mm-hmm. Αν αυτή η κρίση δεν περάσει, τότε υπάρχει πρόβλημα. Θέλω να πάμε σε ένα σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα και έχουμε πάρα πολλά να πούμε, καθώς όπως βλέπετε, είμαστε μια παρέα.